Ράδιο Πάντιον, η φωνή του Παντίου Πανεπιστημίου. Κάθε εποχή χρειάζεται την δική της φωνή. Μία φωνή που ρωτά, αμφισβητεί, συνδιαλέγεται. Στο Ράδιο Πάντιον, την φωνή του Παντίου Πανεπιστημίου, ανοίγουμε τον διάλογο για όσα διαμορφώνουν τον κόσμο μας. Πολιτική, κοινωνία, εκπαίδευση, δημοκρατία, μα και οι μικρές πράξεις που χτίζουν πολιτεία. Εδώ, στο Ευπολιτεύεστε, με τον Δημήτρη Μυρογιάννη, οι ιδέες συναντιούνται, οι φωνές συγκρούονται δημιουργικά και η γνώση γίνεται δύναμη. Κάθε Τετάρτη στις 9, το Ευπολιτεύεστε δίνει λόγο στον πολίτη. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί η σκέψη μόλις ξεκινά. Καλησπέρα σας. Πρώτο Ευπολιτεύεστε για το 2026 εδώ στο Ράδιο Πάντιον, την φωνή του Παντίου Πανεπιστημίου. Πρώτη εκπομπή της χρονιάς, άρα έστω και ανεπίσημα κάνουμε ένα ποδαρικό θα λέγαμε. Όχι με ευχές γενικού τύπου, αλλά με συζήτηση για το τι πραγματικά περιμένουμε πολιτικά από το 2026, που ήδη έχει φανερώσει διαφορετικές πολιτικές τόσο σε εθνικό όσο και σε διεθνές επίπεδο. Σε μια περίοδο που στο εσωτερικό κυριαρχεί αβεβαιότητα και στο διεθνές περιβάλλον λοιπόν η ένταση είναι δεδομένη, ξεκινάμε την χρονιά με ερωτήματα ουσίας. Τι αλλάζει, τι μένει ίδιο και ποια ευθύνη έχει η πολιτική απέναντι σε μια κοινωνία που δείχνει κουρασμένη. Μαζί μας απόψε, μια εκλεκτή καλεσμένη, ένας άνθρωπος που έχει απασχολήσει πάρα πολύ την επικαιρότητα το τελευταίο διάστημα, ωστόσο με ιστορικό και πολιτικό βάρος που της αναλογεί. Η εξαιρετική βουλεύτρια μαζί μας, κυρία Μιλένα Αποστολάκη, με το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα, είναι σήμερα κοντά μας και στο διπλανό μικρόφωνο έχω την τιμή να συνομιλώ με έναν συνήθι ύποπτο κύριο, τον αγαπητό συμφοιτητή Γιώργο Καφετζή. Συνεπώς, περιμένω την καλησπέρα από την κυρία Αποστολάκη και συνέχεια και από τον Γιώργο. Καλησπέρα σε όλους. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά. Είναι χαρά μου να είμαι στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, ανάμεσα σε νέους ανθρώπους, σε φοιτητές, στο Ράδιο Πάντιο, να κάνουμε μια ωραία κουβέντα. Είναι πολύ σημαντικό. Γιώργο. Καλησπέρα και από εμένα και αφού ευχηθώ ένα ευτυχισμένο και δημιουργικό έτος για όλους, είμαι σίγουρος ότι θα ακολουθήσει μια πολύ γόνιμη και ουσιαστική συζήτηση. Κύριε Αποστολάκη, για να μπούμε στα γόνιμα που είπε και ο Γιώργος, καταρχάς να πούμε και δική μας χαρά που είστε ανάμεσά μας και κάνουμε όντως αυτό το ποδαρικό που λέγαμε και προηγουμένως, αλλά σε ένα πολιτικό παρασκήνιο που, να είμαστε ειλικρινείς, η νέα γενιά, και όχι μόνο η νέα γενιά, δεν νιώθηκε πάρα πολύ αισιόδοξη. Βγήκε πρόσφατα και μία δημοσκόπηση από το Real Poll κλπ. Και δείχνει μια έντονη δυσαρέσκεια προς σύσσωμο το πολιτικό προσωπικό της χώρας, όπως και ενδεχομένως και μια επιθυμία και μια στροφή σε άλλους κομματικούς, κινηματικούς σχηματισμούς που έχουν έρθει στο επίσης επίδικο και πεδίο ανάλυσης των τελευταίων ημερών στην πολιτική εδώ εσωτερικά. Έχοντας και εσείς την ευκαιρία να μιλάτε αυτή τη στιγμή στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, εδώ στο ραδιόφωνο μας, που έχουν περάσει εξαιρετικοί και εξέχουσες προσωπικότητες τόσο της πολιτικής όσο και της δημοσιογραφίας. Νιώθω ότι δυστυχώς λέμε μία από τα ίδια. Έχετε πρωταγωνιστήσει στην Εξεταστική Επιτροπή με το σκάνδαλο του ΟΠΚΠ και θα είναι μεγάλη μας χαρά να μας δώσετε μία γενική εικόνα του τι πρέπει να μείνει επί της ουσίας. Γιατί ξέρετε, και με το θέμα του ΟΠΚΠ και με το θέμα των τεμπών, πάρα πολλές φορές βλέπουμε έναν κόσμο κουρασμένο, να νιώθει έναν αποσανατολισμό από την ενημέρωση, ότι μπουχτίζει από την ενημέρωση και να χάνει
πολλές των περιπτώσεων την ουσία. Οπότε θα θέλαμε να μας προσγειώσετε στην ουσία αυτής της Εξεταστικής Επιτροπής μέσα από την δική σας εμπειρία σε αυτήν. Καταρχήν θέλω να ξεκινήσω από κάτι που μου έκανε τρομερή εντύπωση. Το πόσο οι νέοι άνθρωποι ασχολήθηκαν με την υπόθεση του ΠΚΠ. Το κατάλαβα όταν περπατούσα στο δρόμο και με σταματούσαν πάρα πολλοί νέοι άνθρωποι, φοιτητές, φοιτήτριες, και μου μιλούσαν για την Εξεταστική Επιτροπή. Οπότε κάποια στιγμή λέω, όπα, κάτι γίνεται εδώ. Τους λέω, πώς τα ξέρετε αυτά, πώς τα παρακολουθείτε. Είχα μια αίσθηση μιας πολύ μεγάλης απόστασης των νέων ανθρώπων από την πολιτική και το κομματικό σύστημα, σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό δικαιολογημένη και κατανοητή. Και αυτό ήταν για μένα μια έκπληξη. Λοιπόν, αντιλαμβάνομαι ότι οι νέοι άνθρωποι είναι μεν απομακρυσμένοι από αυτό που λέμε πολιτικό σύστημα, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν ενδιαφέρονται για την πολιτική. Νομίζω ότι ενδιαφέρονται πάρα πολύ για την πολιτική, γιατί αντιλαμβάνονται ότι η πολιτική επηρεάζει τις ζωές τους. Άρα προφανώς και τους αφορά. Και η εξεταστική, έτσι, εξαιτίας αυτής της απήχησης που είχε, έγινε ενοχλητική. Γι' αυτό και φαντάζομαι θα παρακολουθήσατε την απόπειρα, την έκφραση της απόπειρας στο μέλλον να αποκλειστεί η δημοσιότητα των εργασιών της. Ενόχλησε πολύ. Το ότι μπήκε κόσμος πολύ στο site της Βουλής. Μπήκε πάρα πολλοί κόσμος στο site της Βουλής, αλλά εγώ το είδα και από τα δικά μου social media, που η επισκεψιμότητα ήταν πρωτοφανής και πολύ εντυπωσιακή. Και για μένα πρέπει να σας πω, επειδή αυτή η υπόθεση κρύβει πίσω της πάρα πολλές ώρες δουλειάς και διαβάσματος, μιας ογκωδέστατης δικογραφίας, είναι μια πολύ μεγάλη συγκίνηση αυτή. Το γεγονός δηλαδή ότι αυτή η προσπάθεια για να αποκαλυφθεί μια τόσο πολυπλόκαμη εγκληματική οργάνωση, που πραγματικά θα μπορούσε να τροφοδοτήσει ένα πολύ επιτυχημένο σενάριο σε μια χολιγουντιανή ταινία, έγινε εφικτό να αποκαλυφθεί, να ευαισθητοποιηθεί κόσμος και να έχουμε την ικανοποίηση ότι η Εξεταστική Επιτροπή πέτυχε το στόχο της. Γιατί η Εξεταστική Επιτροπή δεν είναι δικαστήριο, δεν είναι προανακριτική επιτροπή. Η Νέα Δημοκρατία φρόντισε να εξασφαλίσει αμνηστία για τους υπουργούς της, για τους οποίους η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία ζήτησε να ελεγχθούν ενδεχόμενες ποινικές τους ευθύνες. Έτσι, η αποστολή της Εξεταστικής Επιτροπής επί της ουσίας είναι μία αποστολή που κυρίως θα έλεγα ότι κατευθύνεται στην αφύπνιση, στην αποκάλυψη παραμέτρων που μπορεί να μην υπάρχει οδός για την ποινική τους διερεύνηση, αλλά η αφύπνιση της κοινωνίας πιστεύω ότι έχει μια πολύ βαρύνουσα σημασία στη συγκεκριμένη συγκυρία. Άρα θα ήθελα να σας ρωτήσω εγώ, πολλοί περιμένουν από την Εξεταστική Επιτροπή είτε την παραπομπή σε φυσικό δικαστήριο είτε γενικότερα την καταδίκη φυσικών προσώπων. Εσείς από τη σκοπιά σας λέτε ότι ήταν πετυχημένη διότι οδήγησε στην αφύπνιση. Άρα, τι πρέπει να περιμένει ο κόσμος από μια Εξεταστική Επιτροπή για οποιοδήποτε ζήτημα που αφορά το κοινωνικό και πολιτικό γίγνεσθε και το δικαστικό γίγνεσθε, πώς μετατεύει με τον ΟΠΚΠ, με τις υποκλοπές, και θα το πω ένα βήμα παραπάνω, ποια είναι και η γνώμη σας για το άρθρο 86, το οποίο πολλές φορές βοηθάει τους εμπλεκόμενους να έχουν μια ασυλία η οποία τους προστατεύει από αυτές τις διαδικασίες. Τώρα, δεν θέλω να πούμε τεχνικά πράγματα και ίσως να κουράσουμε κάποιους φίλους σας που μας ακούνε. Υπάρχουν τα πολιτικά πρόσωπα, οι πρώην υπουργοί, για τους οποίους χρειάζεται μια ειδική διαδικασία και μετά θα συζητήσουμε για το άρθρο 86, και υπάρχουν τα φυσικά πρόσωπα. Για τα φυσικά πρόσωπα η αρμοδιότητα είναι στην ελληνική δικαιοσύνη. Είμαι βέβαιη ότι πολλά από τα πρόσωπα τα οποία απασχόλησαν την Εξεταστική Επιτροπή, πολλοί μάρτυρες οι οποίοι ήταν προκλητικοί, προκάλεσαν εκτός από αγανάκτηση και οργή και γέλιο πολλές φορές, είναι βέβαιο ότι θα έχουν περιπέτειες με την ελληνική δικαιοσύνη και νομίζω, κάνω μία έτσι πρόγνωση ως δικηγόρος, ότι θα υπάρξουν ποινικές διώξεις εναντίον αυτών. Σε ό,τι αφορά
τους υπουργούς, η μόνη αρμόδια για να κινήσει τις διαδικασίες δίωξής του, σύμφωνα με το ελληνικό σύνταγμα, που δεν είναι μία ελληνική πρωτοτυπία. Τα περισσότερα συντάγματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση τουλάχιστον έχουν ειδικό θεσμικό πλαίσιο για την δίωξη των υπουργών. Αρμόδια είναι η Βουλή. Στην παρούσα σύνοδο αυτή η πλειοψηφία σε 2 περιπτώσεις, και είχα και στις 2 το βάρος και το προνόμιο να είμαι εισηγήτρια στην Εξεταστική Επιτροπή για λογαριασμό του ΠΑΣΟΚ, τόσο στα Τέμπη όσο και στον ΟΠΚΠ, η απόφαση προσωπικά του Πρωθυπουργού ήταν να προστατέψει αρχικά τον κύριο Καραμαλή για τα Τέμπη και στη συνέχεια τους κυρίους Βορίδη και Αβγενάκη για τον ΟΠΚΠ. Και η Εξεταστική Επιτροπή που έκανε μετά από την αμνίστευση ήταν για να κατά κάποιο τρόπο για να μπορέσει να εξισορροπήσει αυτή την οργή, την αγανάκτηση, το αίσθημα της συγκάλυψης και να πει: ορίστε, εγώ δεν κρύβω τίποτα, θα κάνω μια εξεταστική. Ήταν παρελκυστικό. Παρόλα αυτά, και στις 2 περιπτώσεις νομίζω ότι είναι ένα μπούμεραν για την κυβέρνηση, γιατί το δείχνουν όλες οι δημοσκοπήσεις, πάνω από 80% της ελληνικής κοινωνίας τις καταλογίζει πρόθεση συγκάλυψης. Τώρα, το άρθρο 86. Καταρχήν να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή και να πούμε ότι το άρθρο 86 είναι ένα άρθρο το οποίο είχε την συνένεση, θα έλεγα, όλων των κομμάτων της αντιπολίτευσης και κυρίως της αριστεράς. Διότι το άρθρο 86 ήθελε να διασφαλίσει, όπως και ο θεσμός της ασυλίας, ήθελε να διασφαλίσει την προστασία πολιτικών προσώπων από πολιτικές διώξεις. Από διώξεις δηλαδή οι οποίες θα στρεφόντουσαν και θα εκκινούσαν από τη διάθεση ιδεολογικής και πολιτικής στοχοποίησης ενός προσώπου και ιδιαιτέρως, ας πούμε, της αριστεράς, κάποιες περιόδους που η αριστερά ήταν έτσι στο περιθώριο σε ένα κράτος μετεμφυλιακό κτλ. Είναι βέβαιο ότι στην πορεία έχει υπάρξει μια κατάχρηση και τώρα υπάρχει μια εδραιωμένη πεποίθηση ατιμωρησίας. Και η ανάγκη αναθεώρησής του είναι δεδομένη και ακόμα και η Νέα Δημοκρατία, που είναι υπεύθυνη για την ατιμωρησία, διακηρύσει ότι θα το αναθεωρήσει. Αυτό όμως που θέλω να σας πω και θέλω να το ξέρετε και να το καταλάβετε, είναι ακόμα και σήμερα με τη σημερινή διατύπωση του άρθρου 16, του άρθρου 86, με συγχωρείτε, θα ήταν εφικτό να συσταθούν προανακριτικές επιτροπές και να ασκηθούν διώξεις κατά υπουργών. Δηλαδή, το μείζον και αυτό που βαραίνει σήμερα δεν είναι το άρθρο 86 που προστάτευσε τον Καραμαλή, τον Βορίδη, τον Αβγενάκη. Είναι η κυβέρνηση που τους προστάτευσε. Και με αυτή τη διατύπωση του άρθρου 86 το Σύνταγμα παρέχει την δυνατότητα να διερευνηθούν ποινικές ευθύνες πρώην υπουργών. Αυτό που επισημαίνεται είναι πραγματικά σημαντικό να αναλυθεί και να γίνει κατανοητό τόσο στους ακροατές μας όσο και γενικότερα. Δηλαδή και η διαφορά εξεταστικής επιτροπής και προανακριτικής και μέχρι πού φτάνει. Γιατί η αλήθεια είναι ότι η Εξεταστική Επιτροπή πράγματι, επειδή ασχολείται κυρίως με πολιτικές ευθύνες, δεν μπορεί να τσουβαλιάσουμε, να πω έτσι, την περιβόητη διάκριση εξουσιών. Το αντιφατικό είναι βέβαια ότι υπάρχει ακόμα και στο Σύνταγμα πλαίσιο που ορίζει τον διορισμό της δικαιοσύνης από την κυβέρνηση, το οποίο έρχεται σε μια αντιδιαστολή σε αυτό που λέω. Ως ένας άνθρωπος που πιστεύω στη διάκριση των εξουσιών, το γεγονός ότι αυτό δεν διασφαλίζεται από το Σύνταγμα, αλλά παράλληλα βρίσκουμε κάποια έτσι διαφορετικά παραθυράκια, αυτό θεωρώ ότι δημιουργεί μια αποστροφή από το πολιτικό προσωπικό και από το πώς ζυμώνονται πολιτικές στο κοινοβούλιο αυτή τη στιγμή έξω στην κοινωνία. Γιατί η Εξεταστική Επιτροπή πράγματι την είδαμε ακόμα και TikTok trends περί Netflix και βλέπω εξεταστική αντί για Netflix κλπ. Όλα αυτά αυξάνουν τη δημοτικότητα, το ότι ίσως ήρθατε λίγο πιο κοντά στον πολίτη με τον τρόπο προσέγγισης που έγινε, αλλά από την άλλη υπάρχει και ένας κίνδυνος να φύγουμε από την ουσία και στο τέλος της ημέρας αυτό να γυρίσει boomerang. Γιατί άμα δεν δούμε κάποιους ανθρώπους που κρίνονται ως ύποπτοι, γιατί είναι σαν να παίρνει όλο αυτό μια διάσταση διαπομπευτική στα μάτια των πολιτών, ότι σαν να βλέπουμε κάτι το οποίο το ζούμε και εμείς μαζί σας. Το κάνετε εσείς, αλλά το ζούμε και εμείς μαζί σας.
Και όταν βλέπουμε π.χ. τον κύριο Φραπέ, τον κύριο Χασάπη, το ενδεχομένως όνομα ταινίας αν έβγαινε Right of Silence ή Δικαίωμα της Σιωπής, όλα αυτά τα πράγματα και παράλληλα να μην παρεμβαίνει κάποια εισαγγελική αρχή την ώρα που πρέπει, να μην έχει αντανακλαστικά δικαιοσύνη, νομίζω ενισχύεται η απογοήτευση παρά έτσι έρχεται μια νέα διέξοδο σκέψης ότι κάτι πάει καλά. Βλέπουμε το ότι είναι έτσι οι μηχανισμοί τόσο περίπλοκα που νιώθουμε συσσωρευμένη απογοήτευση, απλώς κάπως μας είναι απογοητευτικό να βλέπουμε και λίγο μία ίντρικα, έναν τσακωμό, και αυτό κάπως μας αφυπνίζει πράγματι, αλλά στο τέλος της μέρας δικαιοσύνη θα έχουμε, οι υπεύθυνοι θα λογοδοτήσουν σε δικαιοσύνη. Κοίτα, αντιλαμβάνομαι ότι αυτό είναι που απασχολεί τον κόσμο και εμένα τουλάχιστον αυτό μου λένε ότι θα γίνει κάτι. Θα γίνει κάτι, δηλαδή και δεν θα γίνει κάτι. Δηλαδή τι θέλω να πω, σε σχέση με τον κύριο Βορίδη και τον κύριο Αβγενάκη δεν θα γίνει κάτι. Αλλά να προσθέσουμε κάτι που είναι πολύ σημαντικό, γιατί εσείς εδώ είστε σε μια σχολή ανθρωπιστικών σπουδών και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ζούμε σε ένα δυτικό ευρωπαϊκό κράτος με πολλά προβλήματα στη λειτουργία του κράτους δικαίου, αλλά που εν πάση περιπτώσει έχουμε κοινοβούλιο, έχουμε δημοκρατία, έχουμε τη διάκριση των εξουσιών με πολύ μεγάλη επίθεση από τη σημερινή κυβέρνηση, αυτή η συνταγματικά κατοχυρωμένη αρχή. Όμως ζούμε σε μια δημοκρατία με πολλά προβλήματα και το λέω αυτό γιατί θα δούμε απονομή της δικαιοσύνης, αλλά η απονομή της δικαιοσύνης θέλει χρόνο. Άρα ζούμε σε μια χώρα που ισχύει το τεκμήριο της αθωότητας και η διαδικασία απονομής της δικαιοσύνης και ολοκλήρωσης μιας δίκης έχει συγκεκριμένα στάδια. Η προδικασία, το ακροατήριο, τα ένδικα μέσα. Άρα δεν θα δούμε σήμερα ανθρώπους να μπαίνουν στη φυλακή. Αντιλαμβάνομαι την αγανάκτηση για αυτό το αίσθημα της ατιμωρησίας που τροφοδότησε η απόφαση της κυβέρνησης να προστατεύσει τους Καραμανλή, Βορίδη και Αβγενάκη. Σε ό,τι αφορά τα φυσικά πρόσωπα, είναι βέβαιο ότι η ελληνική δικαιοσύνη κινείται ήδη. Υπ' αυτή την έννοια δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή μια δυνατότητα πολιτικής προστασίας όλων αυτών των διασυνδεδεμένων με το κυβερνών κόμμα πρωταγωνιστών και η δικαιοσύνη θα βγάλει την απόφασή της. Είναι προφανές ότι και η εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη έχει δεχτεί σήμερα ένα ισχυρό πλήγμα. Γι' αυτό και στην επόμενη αναθεώρηση είναι σκόπιμο ο τρόπος επιλογής της ηγεσίας της δικαιοσύνης να αλλάξει και να μην διορίζεται από τον εκάστοτε πρωθυπουργό, γιατί η αλήθεια είναι ότι σε ό,τι αφορά τα ανώτατα κλιμάκια της δικαιοσύνης, την ηγεσία της δικαιοσύνης, είναι προφανές ότι η εμπιστοσύνη είναι στο δαναδύρι. Γιώργο, τι έχεις να πεις? Έχω να πω ότι πολλοί γνώρισαν την κυρία Αποστολάκη από την Εξεταστική Επιτροπή του ΠΚΠ, όμως η Μιλένα Αποστολάκη υπήρχε πολύ πιο πριν από την Εξεταστική Επιτροπή. Μια μάχημη δικηγόρος, αν δεν κάνω λάθος, μια δυναμική βουλευτής, το συζητήσαμε προηγουμένως, το βουλεύτρια δεν σας ακούγεται τόσο δόκιμο. Οπότε εγώ θα ήθελα να ρωτήσω αν βλέπετε ότι η ελληνική κοινωνία αποδέχεται πλέον τις γυναίκες βουλευτές. Νιώθετε ένα διαφορετικό ειδικό βάρος και εν τέλει υπάρχει πραγματική ισότητα όπως τη φανταζόμαστε ή έχουμε δρόμο ακόμα? Κοίταξε Γιώργο, προφανώς η ελληνική κοινωνία δέχεται τη γυναίκα ως πολιτικό πρόσωπο, αλίμονο. Υπάρχουν γυναίκες σημαντικές στη χώρα μας και παγκόσμια που άνοιξαν το δρόμο και στις οποίες και η δικιά μου γενιά οφείλει πράγματα, αλλά σίγουρα εξακολουθεί η γυναικεία συμμετοχή να είναι πολύ χαμηλή στην Ελλάδα, να υπάρχει υποεκπροσώπηση, όχι μόνο στη Βουλή. Σας θυμίζω ότι κάθε φορά που γίνονται εκλογές είναι είδηση πόσες γυναίκες εκλέγονται. Αυτό, ας πούμε, στις σκανδιναβικές χώρες δεν παίζει, δεν υπάρχει. Δεν θα δεις, ας πούμε, να πεις, γιατί εκεί είναι 50-50, 55-45, ξέρω εγώ, 51-49, ξέρω εγώ. Άρα δεν είναι είδηση. Εδώ είναι πάντα είδηση, όπως και είναι είδηση πόσες γυναίκες συμμετέχουν στο Υπουργικό Συμβούλιο. Δεν έχουμε δει γυναίκα, ας πούμε, ποτέ στον τραπεζικό τομέα, δεν έχουμε δει γυναίκα διοικητή τράπεζας.
Γενικότερα σε διοικητικές και ηγετικές σχέσεις. Δεν έχουμε δει, ακριβώς, γιατί δεν είναι μόνο η πολιτική, είναι γενικότερα τα κέντρα λήψης των αποφάσεων. Και επίσης, ξέρεις, γιατί καμιά φορά λέμε να σπάσει η γυάλινη οροφή, είχαμε γυναίκα πρόεδρο της Δημοκρατίας, είχαμε γυναίκα πρόεδρο της Βουλής, είναι σημαντικά αυτά. Αλλά ξέρεις, αυτά λειτουργούν και πολλές φορές ως μια εξαίρεση που έρχεται να δικαιώσει τον κανόνα. Άρα εγώ δεν δίνω τόση σημασία σε αυτές τις μικρές, ας πούμε, εξαιρέσεις. Σημασία δίνω στο πώς, στο πώς ο κανόνας να αλλάξει. Γιατί ο κανόνας υπάρχει ακόμα και αυτό βέβαια δεν γίνεται από μια μέρα στην άλλη. Θέλει πολιτικές. Εγώ είμαι υπέρ της ποσόστοσης, με την έννοια του ότι οι σκανδιναβικές χώρες την εφάρμοσαν και τώρα δεν τη χρειάζονται. Υπέρ της ποσόστοσης, ούτως ώστε κάποια στιγμή να μην τη χρειαζόμαστε. Και φυσικά υπάρχει ακόμα πάρα πολύς σεξισμός, όχι μόνο στην πολιτική. Παντού, όσο ανεβαίνεις στην πυραμίδα και στις θέσεις ευθύνης, που όλο και δυσκολότερα θα δεις γυναίκες, δείτε ας πούμε στις ανώνυμες εταιρείες. Αν δείτε ο δείκτης συμμετοχής σε εκείνες τις ανώνυμες εταιρείες που δεν είναι οικογενειακές, θα δεις πολύ σπάνια μια γυναίκα σε θέση διευθύνοντος συμβούλου, ας πούμε. Άρα έχει δρόμο αυτό. Κύριε Βασουλάκη, εγώ τώρα, πέρα από το γεγονός ότι βλέπω εδώ ότι έχετε μία μέρα διαφορά γενέθλια από εμένα, γιατί εγώ έχω 20 ωραίο, εσείς 21. Αλήθεια. Το πρώτο πράγμα που όταν πατάω το όνομα Μιλένα Αποστολάκη στο Google, μου βγαίνει το Wikipedia τι λέει. Και πέρα από την εκπαίδευσή σας, το κόμμα, στην προηγούμενη θητεία το πρώτο που μου βγαίνει αυτή τη στιγμή είναι Υφυπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων της Ελλάδας, 2010 με 2011. Και θα ήθελα να μας γυρίσετε στην τότε περίοδο που εγώ και ο Γιώργος ήμασταν 5, 6, 7 χρονών και να μας πενθυμίσετε ενδεχομένως αν τέτοια μορφή σκανδάλου σαν αυτό του ΟΠΕΚΕΠΕ στην δικιά σας θητεία είχε έστω υπάρξει μια ψευδαίσθηση, αίσθηση ότι κάτι μπορεί να γίνει ή μπορεί να σκάσει κάποια στιγμή κάτι που ας μην το πούμε ακόμα και να το καταπιούμε ή να μην το περιμένατε ούτε εσείς ενώ έχετε περάσει από μια τέτοια θέση, ακόμα και το 2025-2026 εσάς να σας ξάφνιασε. Λοιπόν, είναι ωραία αυτή η ερώτηση που μου λες και είναι και πολύ επίκαιρη. Γιατί μια βασική γραμμή πολιτικής άμυνας της κυβέρνησης απέναντι όχι μόνο στο σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ, απέναντι ας πούμε σε αυτό το αδιανόητο που έγινε πριν από 10 μέρες, το blackout στον εθνικό εναέριο χώρο, απέναντι στην τραγωδία των τεμπών, απέναντι σε οτιδήποτε άλλο, είναι η περιβόητη καραμέλα των διαχρονικών ευθυνών. Το έχετε ακούσει φαντάζομαι, έτσι, οι χρόνιες παθογένειες κτλ. Και δεν σας κρύβω ότι όταν το ακούω, πραγματικά με πιάνει έτσι μια οργή. Γιατί νομίζω ότι υπάρχει τόση έλλειψη γενναιότητας. Ο Καζαντζάκης έλεγε να αγαπάς την ευθύνη. Και εδώ δεν πρόκειται τώρα για την προτροπή του Καζαντζάκη. Εδώ έχουμε μια κυβέρνηση η οποία παίρνει μια εντολή για να βελτιώσει την κατάσταση στη χώρα. Αλλιώς δεν θα κάναμε εκλογές, διότι αν είναι ότι αυτό παραλάβαμε, τότε ακριβώς οι υπόλοιποι καταδικάζονται γιατί κάτι δεν κατάφεραν να κάνουν και έρχεσαι εσύ που από τη στιγμή που περάσει ένα εύλογο έτος από τότε που πρώτο εξελέγεις, δεν δικαιούσε, δεν νομιμοποίησε να λες αυτό παρέλαβα. Λοιπόν, βεβαίως υπήρχαν πάντοτε προβλήματα και πάντοτε θα υπάρχουν. Σημασία έχει το αν τα προβλήματα που υπάρχουν εξαντλούνται σε έναν αλφα βαθμό ή αν τα προβλήματα αυτά που προέρχονται από μια ασύγνωστη αμέλεια και ασύγνωστη ανεπάρκεια της εκάστοτε κυβέρνησης μπορεί να οδηγήσουν είτε σε τραγωδίες, βλέπετε έμπι, είτε στη δημιουργία τέτοιων δικτύων παρανομίας και αυθαιρεσίας που ξεπερνούν κάθε φαντασία. Θα σας πω λοιπόν, παρότι το πέρασμά μου από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ήταν πάρα πολύ σύντομο, ήταν δηλαδή λιγότερο από 6 μήνες, αλλά δεν έχει σημασία, παρακολουθώ την εξέλιξη των πραγμάτων. Βεβαίως υπήρχαν καταλογισμοί στη χώρα μας, βεβαίως η χώρα μας πλήρωσε πρόστιμα όπως και πολλές ευρωπαϊκές χώρες σε σχέση με την διαχείριση και την κατανομή των ευρωπαϊκών επιδοτήσεων, αλλά εδώ μιλάμε κυριολεκτικά, σας λέω, για σινεμά, έτσι. Δηλαδή αυτό το οποίο είχε γίνει, που υπήρχαν 5 επιτίδιοι, είχαν ένα παράνομο λογισμικό, είχαν μια πρόσβαση στο κτηματολόγιο και παίρνανε
βοσκοτόπους, ιδιωτικά ή δημόσια, τα δίνανε σε διάφορους τύπους, τους εξασφάλιζαν χωρίς να έχουν την πραγματική γεωργική δραστηριότητα, επιδοτήσεις παίρνοντας... Μια χαρά που λύθηκε το δημογραφικό, αλλά όχι στους ανθρώπους. Ναι, ακριβώς. Ναι. Άρα όχι. Αυτό δεν υπήρχε στο παρελθόν. Σας διαβεβαιώνω, δεν υπήρχε στο παρελθόν. Και οι μόνοι που το ισχυρίζονται είναι υπεύθυνοι για να καλύψουν την συμμετοχή τους σε αυτό. Γιατί αυτό δεν έγινε εν αγνία και κάτω από τη μύτη κάποιον. Υπήρχε ένας παράνομος μηχανισμός που έφτανε μέχρι το Μέγαρο Μαξίμου. Είναι σαφές αυτό. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, γιατί είμαστε ένας λαός που μας αρέσει να συγκρινόμαστε. Κυρίως με τους Ευρωπαίους εταίρους, ανήκουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τέτοιας διάστασης σκάνδαλα υπάρχουν ακόμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Δηλαδή, από την πείρα σας, από την πολιτική, βλέπετε τέτοια σκάνδαλα να ξεπετάγονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πώς αντιμετωπίζονται? Υπάρχει διαφορά στην αντιμετώπιση στις δυτικές χώρες? Κοιτάξτε, η διαφθορά είναι ένα φαινόμενο που ενδυμεί στον πλανήτη και είναι ταυτόσιμο με την ανηθικότητα των ανθρώπων. Άρα, προφανώς υπάρχει διαφθορά παντού. Όμως δεν μπορεί, κατά την άποψή μου, αυτό να είναι ένα επιχείρημα ενός υπεύθυνου ανθρώπου, ενός υπεύθυνου πολιτικού. Δηλαδή το ότι κλέβουν και οι Γάλλοι ή ότι κλέβουν και οι Ιταλοί δεν μπορεί να είναι ένα επιχείρημα. Ένα επιχείρημα είναι πώς θωρακίζεις εσύ τον μηχανισμό σου και τον τρόπο λειτουργίας σου, ούτως ώστε αυτοί οι οποίοι θα βρεθούν, γιατί είναι βέβαιο ότι θα βρεθούν, να μην έχουν περιθώριο να κάνουν τέτοιες θηριωδίες και να είναι βέβαιο ότι θα λογοδοτήσουν και θα τιμωρηθούν. Αυτό που είναι που ενδεχομένως μας δημιουργεί δικαίως μια αίσθηση ελληνικής εξαίρεσης, αρνητικής εξαίρεσης, είναι αυτή η διαδεδομένη ατιμωρησία και έλλειψη λογοδοσίας. Σε αυτό νομίζω έχουμε υψηλότατες επιδόσεις και αυτό τροφοδοτεί όλη αυτή την κρίση εμπιστοσύνης που σήμερα είναι κυρίαρχη στην ελληνική κοινωνία απέναντι στους θεσμούς και τα κόμματα. Σίγουρα επιδόσεις που δεν μας κάνουν και πολύ χαρούμενους σαν Έλληνες πολίτες. Ωστόσο να περάσουμε σε ένα σύντομο μουσικό break, στο πρώτο κιόλας για το 2026, και επιστρέφουμε πάλι εδώ στο ραδιόφωνο μας, στο Radio Pandion, την φωνή του Παντίου Πανεπιστημίου. Radio Pandion, η φωνή του Παντίου Πανεπιστημίου. Μία φωνή, πολλές ταυτότητες. Ράδιο Πάντιον, η φωνή του Παντίου Πανεπιστημίου. Επιστρέψαμε στο ραδιόφωνο μας και ξεκινάω, κύριε Αποστολάκη, με την πρόσφατη δημοσκόπηση του Real Polls, που δείχνει κάποιες ανακατατάξεις. Γενικότερα στο πολιτικό σκηνικό, βλέπουμε στις τελευταίες δημοσκοπήσεις δεύτερη την Πλεύση Ελευθερίας, βλέπουμε τη Νέα Δημοκρατία σε ποσοστά των τελευταίων ευρωεκλογών, από άποψη δυναμικής γύρω στο 24-25% και ένα Πασόκ, δεν ξέρω να το πούμε σταθερό ή στάσιμο. Δεν ξέρω ποια είναι η πιο αντιπροσωπευτική έννοια αυτή τη στιγμή για την δημοσκοπική δυναμική του, αλλά θα θέλαμε να ακούσουμε την άποψη από μία εκπρόσωπο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, που καταλαβαίνουμε ότι έγινε συγκυριακά αξιωματική αντιπολίτευση επειδή η αξιωματική αντιπολίτευση του 23 έπεσε και βρέθηκε, αλλά ιστορικά αξιωματική αντιπολίτευση, όταν σκεφτόμαστε δίπολο, σκεφτόμαστε σαν Νέα Δημοκρατία Πασόκ. Το ότι βρέθηκε ο ΣΥΡΙΖΑ μια στιγμή στην εξουσία και μετά έχει τα δικά του προβλήματα και αυτή τη στιγμή δεν τον βλέπουμε στο πολιτικό σκηνικό να πρωταγωνιστεί, πόσο μάλλον σε δίπολο σε καμία των περιπτώσεων. Αυτή τη στιγμή το Πασόκ νιώθει ότι είναι πραγματικά εναλλακτικός πόλος ή και πώς του φαίνονται αυτά τα δεδομένα. Καταλαβαίνω ότι οι δημοσκοπήσεις είναι εργαλεία. Πολλές φορές
ακόμα και πολίτες θα θεωρήσουν ότι είναι και λίγο κατευθυνόμενα, ότι έχουμε πολιτικές ανατροπές και δεν μπορούμε να βασιστούμε σε ένα δείγμα την από 1.000 ανθρώπων ή 1.500 ανθρώπων κάθε φορά. Ωστόσο, κάτι δείχνει. Δηλαδή, θα βλέπαμε τη δυναμική αν το Πασόκ αυτή τη στιγμή ήταν εναλλακτική και θα το νιώθαμε. Αλλά, να είμαστε ειλικρινείς, δεν το νιώθουμε. Και θα θέλαμε να ρωτήσουμε αυτό γιατί. Κοιτάξτε, καταρχήν είμαστε μπροστά σε ένα παράδοξο να μετριούνται ανύπαρκτα κόμματα με ανύπαρκτους επικεφαλείς. Σε ένα καθεστώς πρωτοφανούς ρευστότητας. Μιλήσατε για την πλεύση ελευθερίας ότι είναι δεύτερη. Εγώ σήμερα διάβαζα μια δημοσκόπηση που ήταν πέμπτη. Άρα όλα αυτά είναι πολύ σχετικά. Τα κόμματα που μετριούνται ενδεχομένως να μην υπάρχουν στις εκλογές. Είστε σίγουρος ότι θα υπάρχει κόμμα Τσίπρα? Είστε σίγουρος ότι θα υπάρχει κόμμα... η κυρία Καριστιανού πριν από ένα μήνα διέψευδε με μεγάλο πάθος την πιθανότητα να εμπλακεί με την πολιτική. Σήμερα με το ίδιο πάθος αναφέρεται στο ότι θα είναι παρούσα. Είστε βέβαιος ότι θα έχουμε κόμμα Σαμαρά? Άρα όλα αυτά είναι σχετικά, αλλά ας μιλήσουμε για το Πασόκ που με ρωτήσατε και που το Πασόκ υπάρχει πάντως. Κοιτάξτε, το Πασόκ υπάρχει και είναι ένα κόμμα με μια πολύ εντυπωσιακή αντοχή και πολύ βασικές ρίζες στην ελληνική κοινωνία. Διότι το 10 που ξεκινάει η δραματική περιπέτεια της χρεοκοπίας και που καταρρέει το πολιτικό σκηνικό, το Πασόκ, στο οποίο προσπαθούν όλοι να φορτώσουν τις ευθύνες για τα μνημόνια και τη φτωχοποίηση της χώρας, βρίσκεται σε μια κατάσταση που φλερτάρει με την εξαέρωσή του. Ο όρος Πασοκιfication είναι ένας διεθνής όρος στην πολιτική επιστήμη πια, με την οποία εσείς ασχολείστε. Τον έχουμε διδαχθεί. Τον έχετε διδαχθεί, εμείς τον τροφοδοτήσαμε, αλλά ταυτόχρονα εμείς τον ανατρέψαμε κιόλας. Γιατί σας διαβεβαιώνω, πολλές φορές που ταξιδεύω στο εξωτερικό και βρίσκομαι με συναδέλφους από ευρωπαϊκά σοσιαλιστικά κόμματα, με ρωτάνε όλοι εντυπωσιασμένοι πώς καταφέρατε και επιστρέψατε. Άρα θέλω να πω ότι υπάρχει η μία όψη του νομίσματος, που υπάρχει μια αδημονία για την νικηφόρα επιστροφή του Πασόκ, αλλά υπάρχει και η άλλη όψη του νομίσματος, που θα πρέπει κανείς να μην το πετάει, ότι δεν ήταν καθόλου αυτονόητο ότι το Πασόκ θα μπορούσε ποτέ να ξαναπρωταγωνιστήσει στα πολιτικά πράγματα της χώρας. Τώρα, αυτό που δείχνουν οι δημοσκοπήσεις είναι ότι το Πασόκ είναι ένα κόμμα με πολύ μεγάλη εκλογική επιρροή, δυνητική εκλογική επιρροή, δηλαδή στην ερώτηση ποιο κόμμα μπορεί να ψηφίζατε, το Πασόκ εμφανίζει αρκετά ψηλά ποσοστά. Εκεί που εμφανίζει πολύ υψηλά ποσοστά είναι στο ερώτημα ποιο κόμμα θα μπορούσε να αποτελέσει εναλλακτική κυβερνητική λύση για τη χώρα. Δεν υπάρχει άλλο. Και όλοι το γνωρίζουν ότι όλα τα υπόλοιπα κόμματα, είτε τα υπάρχοντα είτε τα υποεμφάνιση, υποίδρυση μάλλον, είναι κόμματα κυρίως υποδοχής της οργής και της αγανάκτησης. Είναι κόμματα διαμαρτυρίας. Είναι κόμματα που δεν έχουν καμία εσωτερική δημοκρατική οργάνωση και λειτουργία, αλλά είναι ενός ανδρός ή μιας γυναικός αρχή. Είναι κόμματα χωρίς προγραμματικό λόγο και προγραμματικό σχέδιο για τη χώρα. Κατά συνέπεια, ανεξάρτητα από την κριτική που κάνουμε σε αυτά, εγώ θέλω να μιλήσω για μας. Αυτή τη στιγμή το Πασόκ έχει τεράστια ευθύνη και χρέος, γιατί δεν πρόκειται για κομματική τώρα, κομματικό ναρκισσισμό ή κομματικά στοιχήματα. Εδώ εγώ βλέπω καθημερινά μια κοινωνία που διψάει για πολιτική αλλαγή. Ένα αίτημα που θέλει ανατροπή της κυβέρνησης Μητσοτάκη, το οποίο πια δεν είναι μόνο όριμο, είναι και πλειοψηφικό. Και αν δεν το εκφραστεί με το Πασόκ ως καταλύτη, δεν υπάρχει άλλη πολιτική δύναμη που μπορεί να το εκφράσει. Άρα το Πασόκ έχει κάνει ήδη πολλά και αναφέρομαι ακριβώς σε αυτή την πορεία, τη δύσκολη πορεία. Τώρα όμως οφείλει να κάνει πολλά περισσότερα για να τα καταφέρει. Είμαι από εκείνους που πιστεύουν ότι μπορεί να συμβεί αυτό. Είναι βέβαιο ότι θέλει όμως πολλή δουλειά και πολλή προσπάθεια από όλους μας. Μένει να δούμε λοιπόν. Γιώργο. Εγώ το πάω επί του πρακτέου. Τι πρέπει να κάνει το Πασόκ
ώστε να πείσει και να ανατρέψει αυτή την αίσθηση της στασιμότητας. Να βάλουμε βέβαια την παράμετρο ότι το ευρύτερο ιδεολογικό πλαίσιο, το ιδεολογικό σπίτι του ΠΑΣΟΚ, η σοσιαλδημοκρατία βρίσκεται σε μία περίοδο, αν όχι παρακμής, σκεπτικισμού από τον κόσμο, την ώρα που βλέπουμε μία ακροδεξιά να ελοχεύει και να έχετε και πάλι στο προσκήνιο πολύ ύπουλα αλλά και δυναμικά. Ποια είναι η γνώμη σας σχετικά με αυτό? Γιώργο, είναι αλήθεια. Η σοσιαλδημοκρατία είναι σε ύφεση πανευρωπαϊκά. Είναι η μεγάλη δύναμη, η μεγάλη μεταπολεμική δύναμη με τις τεράστιες κατακτήσεις του κοινωνικού κράτους, η οποία μετά την μεγάλη κρίση του 2008 στην Αμερική και την επόμενη στην Ευρώπη, γίνεται και αυτή μέρος της κρίσης, καθώς η παγκοσμιοποίηση σταματάει να μοιράζει. Η αναδιανομή του πλούτου πλέον γίνεται μόνο προς τα ανώτατα εισοδηματικά στρώματα, με αποτέλεσμα να υπάρχει πια μια χυδαία συσσόρευση πλούτου και μια τεράστια αύξηση των ανισοτήτων, απέναντι στα οποία η σοσιαλδημοκρατία δεν μπόρεσε να δώσει λύσεις, και αποτέλεσμα αυτής της τεράστιας κοινωνικής κρίσης και της σύγκρουσης, όπως ιστορικά συνέβαινε πάντοτε, είναι το να δίνεται χώρος για να ακουστούν δημαγωγικές, λαϊκίστικες φωνές, ακροδεξιές φωνές. Δείτε τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στη Γαλλία και στη Γερμανία, τις παραδοσιακές χώρες της σοσιαλδημοκρατίας, όπου η Λεπέν θα καρδιοχτυπήσουμε για τρίτη φορά και μπορεί αυτή τη φορά να μην τα καταφέρουμε να αποτραπεί η εκλογή της, αλλά δείτε τι συμβαίνει και στη Γερμανία, που η AfD πια είναι σχεδόν δεύτερη παντού. Άρα τι πρέπει να κάνει το ΠΑΣΟΚ? Νομίζω ότι το ΠΑΣΟΚ πρέπει να εντείνει την παρουσία του σε όλη την Ελλάδα, πρέπει να δώσει ένα ισχυρό μήνυμα μιας ενιαίας και αποφασισμένης φωνής, πρέπει να παρουσιάσει μια ομάδα στελεχών που να μπορέσουν να δώσουν ένα μήνυμα στην κοινωνία που θα απαντά σε αυτό το πλαστό δίλημμα Μητσοτάκης ή χάος, το οποίο είναι τρομερά πλαστό. Αν σκεφτεί κανείς, ας πούμε, τι έγινε προχτές με τον blackout στο FIR Αθηνών, δηλαδή έτσι είναι αστείο να μιλάμε για χάος. Έχουμε χάος, 45 μέρες οι αγρότες στα μπλόκα, η τραγωδία των τεμπών, για να μην μιλήσω για το θεσμικό χάος, την επίθεση στις ανεξάρτητες αρχές και το κράτος δικαίου, και όλα όσα έχουμε βιώσει όλο αυτό το διάστημα, και το τι ακούγεται αυτές τις μέρες στο πλημελιωδικείο της Αθήνας στη δίκη των υποκλοπών. Μια τεράστια τρύπα δημοκρατίας, μια κοιλίδα που θα συνοδεύει μαζί με πολλές άλλες τη διακυβέρνηση Μητσοτάκη. Άρα το ΠΑΣΟΚ πρέπει να δώσει ένα ισχυρό μήνυμα στον κόσμο ότι υπάρχει εναλλακτική λύση, υπάρχει εναλλακτική ηγεσία και εναλλακτική ομάδα διακυβέρνησης που μπορεί να βγάλει τη χώρα από το αδιέξοδο. Αυτό σημαίνει ενιαία φωνή, αυτό σημαίνει σοβαρή κοινοβουλευτική δουλειά, αυτό σημαίνει διαρκείς περιοδίες σε όλη τη χώρα, για να μπορέσουμε να οικοδομήσουμε αυτή τη σχέση εμπιστοσύνης με τον κόσμο. Κύριε Αποστολάκη, μιας και που αναφερθήκατε στην προηγούμενη απάντησή σας σχετικά με τις βαθιές ρίζες του ΠΑΣΟΚ, που πράγματι είναι και ιστορικά, ωστόσο ξεδιπλώνονται δύο πτυχές. Από τη μία αυτή του κοινωνικού κράτους, γιατί όταν σκεφτόμαστε ΠΑΣΟΚ δεκαετίας 80, εγώ σκέφτομαι και το ΕΣΥ, σκέφτομαι και μια ζωντάνια, σκεφτόμαστε κάποια τρίπτυχα τα οποία προσδιορίσαν μια εποχή ενδεχομένως, μια μαζικότητα και συμμετοχικότητα. Αλλά από την άλλη υπάρχει και μια νοοτροπία που άλλαξε στον Έλληνα, που κανονικοποιήθηκε το κουστούμι, που ο δημόσιος υπάλληλος ενδεχομένως να αδρανοποιήθηκε στη λογική του υπερκρατισμού, και αυτά να οδήγησαν πάλι σε μια εκ νέου απογοήτευση, δηλαδή το λεγόμενο επαλληλίσκι, για το οποίο δέχεται κριτική ιστορικά το ΠΑΣΟΚ. Και θέλω να ρωτήσω, μιας και που το ΠΑΣΟΚ έχει
περισσότερη ιστορία. Από μένα και τον Γιώργο μαζί ήμασταν αθρηστικά. Δηλαδή δεν βγάζουμε την ιστορία του Πασόκ σε επίπεδο ηλικιακό. Αλλά αυτή τη στιγμή το Πασόκ του 26, όχι του 74, του 81, του 2000, του 1996, το Πασόκ ενδεχομένως με την ηγεσία του κ. Ανδρουλάκη, αυτό που έχουμε μαζέψει κι εμείς στην προσπάθεια να μιλήσουμε κι εμείς με τον κόσμο, να φέρουμε εδώ ανθρώπους πολιτικής δημοσιογραφίας, του ακτιβισμού, κοινωνικών κινημάτων και ρωτάμε πώς το νιώθετε το Πασόκ σήμερα. Από τους πρώτους προσδιορισμούς που μας φέρουν είναι θολό. Δηλαδή ότι το νιώθουν θολό, ασαφές, δεν τους μένουν εν τέλει, δεν τους κάθεται στον εγκέφαλο, να πω έτσι, τρεις πολιτικές που συνδέουμε αυτή τη στιγμή το Πασόκ ως Πασόκ. Και συμπληρωματικά είναι σχόλιο, ναι, αυτό θέλω να ρωτήσω. Πώς το Πασόκ θα είναι Πασόκ και όχι ΠΑΟΚ, εγώ θέλω επίσης να ρωτήσω. Δηλαδή να λείπει το σίγμα. Ναι. Έχω πρωί. Είσαι ΠΑΟΚ. Όχι, δεν είμαι. Εγώ είμαι Ολυμπιακός, αλλά το Πασόκ δεν θα είναι. Τότε είσαι στενοχωρημένος σήμερα, πολύ. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Δεν πήγε πολύ καλά αυτό στο ποδόσφαιρο. Και μάλιστα από τον ΠΑΟΚ. Ναι. Αλλά, οκ. 0-2. Ας μιλήσουμε για τρεις πολιτικές. Ποιο είναι ένα μεγάλο πρόβλημα σήμερα στην ελληνική κοινωνία και στους νέους ανθρώπους? Το στεγαστικό. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι 35 χρονών και ζουν στο παιδικό τους δωμάτιο. Έχουμε το μεγαλύτερο μέσο όρο στην ηλικιακή φάση που κάποιος έχει τη δυνατότητα να πάει και να ζήσει μόνος του. Λοιπόν, τι κάνει η Νέα Δημοκρατία? Καταρχήν, τι λένε τα άλλα κόμματα? Δεν λένε. Και δεν λένε γιατί, όπως σας είπα, δεν είναι οργανωμένοι μηχανισμοί παραγωγής πολιτικής. Είναι ενός ανδρός αρχή, μιας γυναικός αρχή, θα κάνουμε show, θα κράξουμε, θα κάνουμε, εντάξει. Θα λαϊκίσουμε, θα καταγγείλουμε, θα γίνουμε υποδοχής, οργής και αγανάκτησης, αλλά η χώρα χρειάζεται σχέδιο για να κυβερνηθεί. Λοιπόν, το Πασόκ μίλησε για την ανάγκη μιας πολιτικής κοινωνικής κατοικίας. Σε αντίθεση με αυτό που κάνει η Νέα Δημοκρατία, η οποία δίνει φιλέτα από την περιουσία της γενικής κυβέρνησης σε εργολάβους, τα χαρίζει με αντίδωρο το να επιστρέψουν μόλις το 30% αφού θα έχουν οικοδομήσει όλο το υπόλοιπο και θα έχουν πάρει 70% δημόσια γη δώρο. Αδιανόητα πράγματα. Λοιπόν, το Πασόκ έχει ένα φιλόδοξο πρόγραμμα κοινωνικής κατοικίας, το έχουν κάνει άλλες χώρες, το έχει κάνει ο Δήμος της Βιέννης, μέσα από το οποίο με συμμετοχή του ιδιωτικού τομέα αλλά με μια δημόσια εταιρεία η οποία θα έχει τον κοινωνικό έλεγχο, θα δώσει στην κοινωνία κοινωνικές κατοικίες για να λύσει το πρόβλημα της στέγασης. Τι λέει το Πασόκ για τη μέγενη των κόκκινων δανείων, για τους χιλιάδες πληστηριασμούς που γίνονται κάθε μέρα? Έχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Θέλω να σας πω ότι ακόμα και στην καρδιά των μνημονίων η κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου ψήφισε τον νόμο 3869, κακώς λέγεται νόμος Κατσέλη. Η κυρία Κατσέλη ήταν τότε υπουργός του Πασόκ, μετά πήγε σε ένα άλλο κόμμα. Αλλά ξέρετε, το νόμο που ψήφισε η κυρία Κατσέλη τον ψηφίσαμε εμείς, η κοινοβουλευτική ομάδα του Πασόκ, με πρωθυπουργό τον Γιώργο Παπανδρέου, και η κυρία Κατσέλη υλοποιούσε πολιτική Πασόκ. Αυτή την πολιτική που περάσαμε στην πιο δύσκολη διαπραγμάτευση την κατήργησε ο ΣΥΡΙΖΑ, την κατήργησε η Νέα Δημοκρατία, και εμείς λέμε ότι αυτό που κάναμε τότε, που προστατεύαμε τα σπίτια των ανθρώπων, δεν μιλάμε για τις περιουσίες και τις βίλες, μιλάγαμε για την πρώτη κατοικία. Θα το ξανακάνουμε τώρα. Αυτό είναι θολό? Η κοινωνική κατοικία είναι θολή? Είναι σημαντικό επίδικο. Εγώ λέω ότι η άποψη έχει, έτσι σχηματίζει ο κόσμος, ο οποίος ενδεχομένως να μην εμβαθύνει τόσο στα πολιτικά, και δεν λέω ότι δεν θα ασκήσουμε κριτική, δεν υπάρχει ατομική ευθύνη, αλλά στη συλλογική ευθύνη δεν θεωρούμε ότι έχουμε όλοι την ίδια ευθύνη. Οπότε το πώς εσείς θα εμπνεύσετε ενδεχομένως πολιτικές είναι δικό σας. Μα είναι δικό μας το στοίχημα και δική μας η ευθύνη, και είναι προφανές ότι μέχρι στιγμής είναι αυτό που σου είπα, ότι τα έχουμε καταφέρει σε έναν βαθμό υπό την έννοια του ότι το Πασόκ είναι παρόν
Κάτι το οποίο δεν ήταν καθόλου αυτονόητο πριν από 8 χρόνια. Ούτε το όνομα δεν φανταζόμουν ότι θα επανέλθει. Ακριβώς. Και τώρα είναι πρωταγωνιστή. Σας κορόιδεψα εγώ για το ΠΑΟΚ, με συγχωρείτε, αλλά προηγουμένως δεν υπήρχε ούτε το ΠΑΣΟΚ. Φυσικά. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι ένας πυλώνας πρωταγωνιστικός του πολιτικού σκηνικού. Δείτε, ας πούμε, τις πρωτοβουλίες της παρεμβάσης του ΠΑΣΟΚ στη Βουλή. Δείτε τις παρεμβάσεις μας για τις τράπεζες. Δείτε τις παρεμβάσεις μας για τα ιδιωτικά ασφάλιστα. Δείτε τις παρεμβάσεις μας που έχουν οδηγήσει σε σωρία παραιτήσεων υπουργών της κυβέρνησης. Ποιος έχει τον πιο ηχηρό σήμερα ουσιαστικό? Δεν λέμε να ανεβαίνουμε στα έδρανα και να κάνουμε φασαρία. Αυτό βέβαια δεν είναι μόνο ευθύνη των πολιτικών ενδεχομένως που μπορεί να απονοείται, αλλά και το πώς παίζουν και τα ΜΜΕ το ρόλο τους, το τι παίρνω ως είδηση και το κάνω είδηση. Αυτό ασφαλώς. Δηλαδή έχουν και αυτά έχουν το ρόλο τους αυτό. Φυσικά. Γιατί να είμαστε ειλικρινείς, δηλαδή όταν μιλάμε με ανθρώπους, θα σας πάω στο ΕΜΠΟ που λέμε εδώ στο Πάντιο, δηλαδή στο Τμήμα Επικοινωνίας Μέσων και Πολιτισμού. Προφανέστατα κάποιες φορές ο τρόπος, ο πιο καυστικός, ο πιο αντιπαραθετικός, ο τσακωμός, μας κεντρικοποιείται αυτή. Φυσικά, τι γίνεται εδώ σε σχέση φυσικά. με το τι θα γίνει με τα ασφάλιστα που μας περιγράψατε. Φυσικά. Ήρθε και ο Κωνσταντίνος τώρα στην παρέα μας. Καλησπέρα σας. Γεια σας, Κωνσταντίνο. Καλησπέρα. Εγώ θέλω να κάνω ένα ερώτημα πολύ πρόσφατο, σημερινό βασικά. Ο κύριος Σαραχοβίτης σήμερα στην Εξεταστική δήλωσε ότι στη δική του περίοδο υπήρχαν πολιτικές και όχι ποινικές ευθύνες. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι αν το νόημα της Εξεταστικής είναι να πιάνουμε μεμονωμένες κυβερνήσεις και μεμονωμένες πολιτικές πάνω στο ζήτημα του ΠΚΠ, ή αν είναι ένα σύστημα το οποίο είναι διαχρονικό, έχει ιστορία και κάποιοι συγκεκριμένα και στοχευμένα προσπαθούν να μην ξεσκεπαστεί. Κοίταξε, το λέγαμε και πριν, αυτή η καραμέλα με τις διαχρονικές ευθύνες είναι η μπάλα να πάει στην εξέδρα και να μην... Οι ευθύνες έχουν ονοματεπώνυμο και δεν είναι γενικές και αόριστες. Ο κύριος Σαραχοβίτης επέλεξε να υπερασπιστεί τον εαυτό του καταρχήν, παρότι οι ευθύνες του είναι παραγεγραμμένες, οπότε το έκανε εκ του ασφαλούς, και το πολιτικό κόμμα το οποίο εκπροσωπούσε. Είναι προφανές κατά την άποψή μου ότι υπήρχαν ευθύνες και στη δική του θητεία σε μια πολιτική την οποία επί της ουσίας αναπαρήγαγε και συνέχισε ο κύριος Βορίδης. Και μια απόδειξη για του λόγου του αληθές είναι ότι σε σχέση με τον κύριο Βορίδη, γιατί με τον κύριο Σαραχοβίτη οι ευθύνες του είναι παραγεγραμμένες με βάση το ελληνικό σύνταγμα, η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία με τη δικογραφία που διαβίβασε στην Βουλή, αυτό το ακριβώς το έβριμα έχει, και γι' αυτό το λόγο ζήτησε τη διερεύνηση των ευθυνών του κύριου Βορίδη. Άρα, προφανώς, όλες οι κυβερνήσεις που βρίσκονται στην εξουσία είναι κατά τη διάρκεια της θητείας τους, δεν μπορούν να γίνουν όλα τέλεια, δεν γίνονται, υπάρχουν λάθη, υπάρχουν παραλήψεις, υπάρχουν αμέλειες, αλλά το θέμα είναι ότι εν προκειμένου αυτό το οποίο έγινε στον ΟΠΚΠ αυτή την περίοδο από το 19 και μετά, με αυτή την καθετοποιημένη δομή και λειτουργία της εγκληματικής οργάνωσης, στην οποία συμμετείχαν οι διοικήσεις του ΟΠΚΠ, αξιωματούχοι κυβερνητικοί, γενικοί γραμματείς υπουργείων, εταιρικά σχήματα με προνομιακές σχέσεις με κυβερνητικούς παράγοντες, τα περιβόητα κέντρα υποδοχής δηλώσεων, αυτό ως δομή, ως λειτουργία δεν υπήρξε ποτέ στο παρελθόν. Αυτή η ιστορία με τα βοσκοτόπια χωρίς ζώα, με πλαστά ε9, με πλαστά μισθωτήρια, δεν έχει ξαναυπάρξει στο παρελθόν. Μάλιστα. Κύριε Ποστολάκη, τώρα μιας και που ανέφερε εδώ και ο Κωνσταντίνος στο κομμάτι των διαχρονικών ευθυνών, θυμάμαι ότι αρκετά στελέχη και του ΠΑΣΟΚ, αυτή τη στιγμή μου έρχεται ο Λευτέρης ο Καρχημάκης, σχετικά πάνελ που έρχεται και έλεγε όντως κάτι που νιώσαμε κι εμείς, να είμαστε ειλικρινείς, ανεξαρτήτως τώρα, δεν τοποθετούμε εγώ σε καμία των περιπτώσεων κομματικά, αλλά στο ότι υπόθηκε στο πάνελ το εξής εύλογο, ας πούμε, σαν απορία, σαν ερώτημα, σαν να μας παραξενεύει όντως, που είχε πει και ο Λευτέρης τότε. Θυμάμαι να λέει μήπως να εξετάσουμε και τις πατάτες του Καποδίστρια κλπ.
Δηλαδή, με την έννοια του πόσο εύκολη μπορεί να γίνει η καραμέλα στη διαχρονικότητα, στον ΠΚΠ, στα θέματα της ακρίβειας, π.χ. εισαγωμένη ακρίβεια. Είναι ακριβώς η ίδια... Ενώ δεν θεωρούμε ότι δεν υπάρχουν διαχρονικές ευθύνες, αλλά είναι αυτό που είπατε και πριν. Για να βγήκατε εσείς, υποτίθεται να λαμβάνετε εσείς τώρα την ευθύνη. Οπότε θα δούμε εσάς τα κάνετε. Ακριβώς το ίδιο, την ίδια μεθόδευση ακολούθησαν στην εξεταστική για τα τέμπη. Θυμίζω τότε ότι είχαν φωνάξει υπουργούς μεταφορών του προηγούμενου αιώνα. Τα τέμπη έγιναν το 2023. Εξετάστηκαν υπουργοί μεταφορών του 1998 ή ξέρω εγώ του 2009. Θα εξεταστούν τώρα οι Υπουργοί Αγροτικής Ανάπτυξης του προηγούμενου αιώνα, του 1996 και του 1998. Εσάς σας έχουν καλέσει στην εξεταστική. Όχι. Και δεν εξετάστηκαν στα τέμπη οι εκπρόσωποι των συνδικαλιστών που είχαν πολλές φορές προειδοποιήσει για τα ζητήματα ασφαλείας ή τώρα, για παράδειγμα, στον ΟΠΚΠ κλείσαν άρον-άρον την περίοδο της Νέας Δημοκρατίας και αυτή τη στιγμή σήμερα και χτες και προχτές εξετάζουμε ανθρώπους οι οποίοι πέρασαν από τον ΟΠΚΠ το 2015. Δηλαδή 11 χρόνια πριν. Είναι αστείο. Υποτιμούν την νοημοσύνη του ελληνικού λαού, τροφοδοτούν την οργή και την αγανάκτησή του και αυτή τη στιγμή νομίζω ότι η πεποίθηση για τη συγκάλυψη είναι εδραιωμένη και για το σκάνδαλο του ΟΠΚΠ, όπως ακριβώς και για την τραγωδία των τεμπών. Αυτή ακριβώς είναι η λογική που έχει υιοθετήσει αυτή η κυβέρνηση, να καλούν σε τόσο σημαντικές και θεσμικές διαδικασίες όπως είναι μια εξεταστική επιτροπή. Ακόμα και ανθρώπους που δεν ζουν. Ανθρώπους που δεν ζουν. Ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να μην έχουν σχεδόν καμία σχέση με το ζήτημα που εξετάζεται. Και είναι και λογικό, θεωρώ, ότι και αυτή η αγανάκτηση που υπάρχει στην κοινωνία και η τάση των ανθρώπων να πηγαίνουν προς τα άκρα όταν απογοητεύονται από το πολιτικό σύστημα, και αυτό είναι ευθύνη του πολιτικού συστήματος και ευθύνη και όλων αυτών που βρίσκονται μέσα στο κοινοβούλιο, θεωρώ. Τώρα, κυρία Πασολάκη, για να κλείσουμε σιγά σιγά και την όμορφη αυτή συζήτηση, θα ήθελα πριν καταλήξουμε στον επίλογο της εκπομπής να μας πείτε ενδεχομένως 3 πολιτικές που προτείνει το ΠΑΣΟΚ για το κομμάτι π.χ. της αγροτικής ανάπτυξης, του αγροτικού τομέα, του πρωτογενούς τομέα, που μπορούν να αποτελέσουν μια εναλλακτική. Γιατί στα δίπολα, στα check and balances, στην ίδια τη δημοκρατία, η αξιωματική αντιπολίτευση έχει ένα χρέος, θεωρώ, να μας λέει όντως προτάσεις και προγραμματικές. Οπότε θα περιμέναμε τη στάση του ΠΑΣΟΚ συγκεκριμένα. Ωραία. Παρά το γεγονός ότι μας ακούνε κυρίως άνθρωποι στο λεκανοπέδιο, η υπόθεση του ΟΠΚΠ και η υπόθεση της αγροτικής ανάπτυξης μας αφορά όλους, γιατί αφορά το φαγητό που έχουμε κάθε μέρα στο τραπέζι μας. Άρα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και βεβαίως αφορά και κάτι ακόμα. Αφορά έναν εθνικό στόχο που είναι η αντιμετώπιση του δημογραφικού προβλήματος και η αναζωογόνηση της ελληνικής περιφέρειας. Μιας περιφέρειας η οποία ερημοποιείται καθημερινά. Άρα εμείς χρειαζόμαστε τους αγρότες να μείνουν στα σπίτια τους, στα χωράφια τους και χρειαζόμαστε ενεργούς αγρότες που να παράγουν και να μπορούν να καλύπτουν τις ανάγκες διατροφικής αλυσίδας. 3 λοιπόν ενδεικτικά προτάσεις του ΠΑΣΟΚ είναι καταρχήν το ζήτημα του αναδασμού. Η Ελλάδα έχει το πρόβλημα του μικρού κλήρου. Ένας κλήρος που είναι πολύ μικρότερο σε σχέση με τον ευρωπαϊκό μέσο όρο και που προκειμένου να μπορέσουμε να γίνουμε περισσότερο ανταγωνιστικοί, χρειάζεται να το αντιμετωπίσουμε. Έτσι υπάρχουν πολιτικές που δεν έχουν εφαρμοστεί σε σχέση με την παραχώρηση δημοσίων εκτάσεων ή και σε σχέση με κίνητρα σε ιδιώτες για την ενοικίαση με κάποια φορολογικά και άλλου είδους κίνητρα, ούτως ώστε ο κλήρος να γίνει μεγαλύτερος. Επίσης, όπως ξέρετε, οι αγρότες έχουν τεράστιο πρόβλημα με το κόστος παραγωγής. Και αυτό το οποίο θα έπρεπε να έχει γίνει είναι, για παράδειγμα, η αντιμετώπιση της αξίας του ρεύματος, η οποία είναι πολύ πάνω από τις ανάγκες που έχουν, από τις δυνατότητες που έχουν. Και για το λόγο αυτό, εμείς πέρα από την τιμή που προτείναμε, αυτά τα 7 λεπτά και το 5 ευρώ το πάγιο ανά μήνα, είναι μια δημιουργία δυνατότητας στους αγρότες για
ενεργειακές κοινότητες που θα τους δίνει την δυνατότητα να γίνουν οι ίδιοι παραγωγοί και να μην έχουμε μια αγορά η οποία λειτουργεί με έναν τρόπο καρτελοποιημένο, ναι, και ολιγοπωλιακό. Και βέβαια είναι και το περιβόητο αφορολόγητο αγροτικό πετρέλαιο στην Αγγλία. Ξέρετε, το Πασόκ αυτό το έχει προτείνει από το 2022 και μας έλεγαν λαϊκιστές. Τώρα ο κύριος Μητσοτάκης το ανακοίνωσε ότι θα το κάνει από τον Νοέμβριο του 2026. Άρα μάλλον και αυτός από τον Νοέμβριο του 2026 θα γίνει λαϊκιστής. Μάλιστα. Κύριε Αποστολάκη, στις τελευταίες εκπομπές, εδώ και με τον Γιώργο ήμασταν και νομίζω και με τον Κωνσταντίνο, την Κυριακή ήμασταν, σωστά. Είχαμε φιλοξενήσει και τον κύριο Βαρουφάκη που μας είχε πει ένα σχόλιο για τη Volkswagen και στο πώς εν τέλει θα καταρρεύσει εκτός αν έρθει κάποια άλλη μορφή νέου deal κλπ. Και τα εξηγούσε από την οικονομολογική και όλη σκοπιά. Είδαμε τώρα το τι γίνεται με το Mercado Común del Sur, Mercosur κλπ. Και αυτή την κοινή αγορά του Νότου που δεν ξέρουμε κατά πόσο μας συμφέρει εμάς, αλλά τις αυτοβιομηχανίες σαν τη Volkswagen ίσως την ενδιαφέρει να ανακάμψει την δυναμική της. είδαμε ότι σύσσωμη αντιπολίτευση, όχι μόνο το Πασόκ, εκφράστηκε αρνητικά. Ναι. Αυτό γιατί? Αυτό γιατί η συμφωνία της Μερκοσούρ είναι μια συμφωνία η οποία θα έχει ως αποτέλεσμα να έρθουν μεγάλες ποσότητες προϊόντων από τις χώρες αυτές της Λατινικής Αμερικής, οι οποίες δεν πληρούν, δεν έχουν τηρηθεί πρωτόκολλα υγιεινής και ασφάλειας. Για παράδειγμα, χρησιμοποιούνται φυτοφάρμακα τα οποία δεν θα περνούσαν ποτέ ελέγχου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα έρθουν λοιπόν προϊόντα τα οποία ναι μεν θα είναι πολύ φθηνότερα, αλλά ποιοτικά θα είναι πολύ χαμηλότερα, δημιουργώντας αναλόγως, κατ' επέκταση, καταναλωτές δύο ταχυτήτων. Θα υπάρχουν οι εύποροι που θα αγοράζουν ποιοτικά, βιολογικά, διασφαλισμένα διατροφικά προϊόντα και θα υπάρχει τα πλειοψηφικά, ας πούμε, στρώματα που θα αγοράζουν φτηνό προϊόν ακατάλληλο για την υγεία τους. Και σε κάθε περίπτωση η ελληνική κυβέρνηση δεν διαπραγματεύτηκε. Για παράδειγμα, η Ιταλία πήρε πολύ σοβαρά ανταλλάγματα. Πήρε 45 δισεκατομμύρια σε ταχύτερη εκταμείευση από την ΚΑΠ του 28-34 και έδωσε την θετική της ψήφο μαζί και με κάποιες άλλες διαπραγματεύσεις. Εμείς σπεύσαμε πρόθυμοι, χωρίς να προστατεύσουμε το αγροτικό εισόδημα, αλλά και τους Έλληνες καταναλωτές από αυτό τον αθέμητο ανταγωνισμό που σας περιέγραψα. Τώρα να κλείσουμε λοιπόν την εκπομπή και να μας πείτε ένα μήνυμα ενδεχομένως που θα θέλετε να αφήσετε, απευθυνόμενοι κυρίως αυτή τη στιγμή σε ένα ραδιόφωνο που αφορά και αγγίζει κυρίως και απευθύνεται στη νέα γενιά. Οπότε, τι θα ήταν αυτό που θα θέλετε να αφήσετε εδώ στην φωλίτσα που μιλήσαμε, αυτή του ραδιοφώνου μας, που το έχουν φτιάξει φοιτητές, μιλάμε σε δημόσιο πανεπιστήμιο. Τι είναι αυτό που θέλει να αφήσει η Μιλένα Αποστολάκη σε νέους ανθρώπους? Καταρχήν να τους ευχηθώ καλό διάβασμα, γιατί σε λίγο αρχίζει η εξεταστική. Η εξεταστική δικαίωμα μας ενδιαφέρει από την εξεταστική τη δική σας. Έξυπνο αστείο. Και οι δύο διαβάζουμε πάντα. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, και να μην σας πιάνουν τα blues, τα μεθεόρτια, αν σας πιάνουν επειδή τελείωσαν οι γιορτές, αν είστε σε τέτοιο mood. Ναι, δεν έχουμε τον χρόνο να μας πιάσει. Δεν έχουμε τον χρόνο, αλλά... Λοιπόν, αυτό και σε εσάς καλή εξεταστική. Να είστε καλά, αύριο πρωί. Λοιπόν, αυτό που θα ήθελα έτσι να σας πω είναι ότι είστε έτσι σε μια πολύ δημιουργική φάση της ζωής σας, με τους ορίζοντες ορθάνυχτους, αλλά ταυτόχρονα αντιλαμβάνομαι και για πάρα πολλούς από εσάς να αισθάνονται ότι αυτοί οι ορίζοντες είναι θεόκλειστοι. Και ήθελα να σας πω, με όση δύναμη μπορώ να διαθέτω, να μην το βάλετε κάτω. Να νιώσετε ότι όλα τα εμπόδια είναι για να τα νικήσετε και μπορείτε να τα νικήσετε και να νιώσετε δύναμη για να μπορέσετε να κάνετε τα όνειρά σας πραγματικότητα. Να αγωνιστείτε για αυτά και
μην νιώσετε την απογοήτευση να σας κυριεύει. Έχετε κάθε λόγο να κατακλείζεστε από ένα αίσθημα απογοήτευση σε σχέση με τα κοινά πράγματα και την πολιτική. Αλλά να ξέρετε πάντοτε ότι δεν είναι όλοι οι άνθρωποι ίδιοι. Υπάρχουν νησίδες αισιοδοξίας, υπάρχουν νησίδες ευθύνης και εντιμότητας. Αναζητήστε τες, υπάρχουν, σας περιμένουν και υπάρχει, ξέρετε, αυτή η δυνατότητα συμμαχίας αυτών των ανθρώπων. Και όσο πιο περισσότεροι συναντιούνται σε κάποια μονοπάτια και σε κάποια σταυροδρόμια, τόσο περισσότερες αλλαγές μπορούν να φέρουν, σε όποιο πεδίο το επιδιώξουν. Ας ελπίσουμε λοιπόν σε αυτές. Κυρία Αποστολάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που Ευχαριστώ. ήσασταν στην σημερινή μας παρέα και ήσασταν και οι πρώτοι καλεσμένοι μας για το 2026. Να είστε καλά. Ένα 2026 που ξεκίνησε χωρίς μεγάλες βεβαιότητες και ίσως αυτό που μόνο του λέει κάτι. Η πολιτική κρίνεται λιγότερο από τις διακηρύξεις και περισσότερο από το αν μπορεί να δώσει απαντήσεις εκεί που υπάρχει δυσπιστία. Αυτό ήταν το Ευπολιτεύεστε για σήμερα. Μία συζήτηση για την πολιτική όπως είναι, όχι όπως θα θέλαμε να ακούγεται. Καλό βράδυ σε όλους τους ακροατές μας. Το Ευπολιτεύεστε ολοκληρώνεται για απόψε. Κάθε Τετάρτη στις 9 στο Ράδιο Πάντιον, την φωνή του Παντίου Πανεπιστημίου, η πολιτική συζητείται αλλιώς, με πολυφωνία, διάλογο και σεβασμό. Μιλήσαμε, διαφωνήσαμε, γιατί μόνο έτσι γεννιέται η σκέψη που ανανεώνει. Εδώ, η φωνή του φοιτητή, του πολίτη, του στοχαστή, ενώνεται σε έναν κοινό παλμό. Να σκέφτεσαι πλουραλιστικά, να ενεργείς κοινωνικά, να πολιτεύεστε ανθρώπινα. Καλή συνέχεια από όλους εμάς στο Ευπολιτεύεστε. Ράδιο Πάντιον, η φωνή του Παντίου Πανεπιστημίου.